Μετά από τη διακοπή ρεύματος, μετά από αυτό το βίντεο περιμέναμε να ανοίξει το ρεύμα. Μετά άνοιξε. Μετά από 3 με 5 λεπτά αντικά χαρήκαμε γιατί έκλεισε το ρεύμα. Και που λες, μετά περιμέναμε, ήταν η ώρα να κοιμηθώ και μετά συνέβη αυτό. Δηλαδή, ξαφνικά άνοιξε το ρεύμα, έκλεισε το air condition και αφήσαμε το exit κλειστό και τους φακούς εκεί για να περιμένουμε μήπως ξανακλείσει το ρεύμα. Αλλά μετά δεν έκλεισε και θα συνεχιστεί. Λοιπόν, ξύπνησα για να δω αν είναι 9 και 20. Ναι, και μετά ήταν 9 παρα 5. Που λες, ήταν 9 παρα 5 και μετά πήγα να κάνω κάτι. Δηλαδή ξύπνησα για να δω τι ώρα είναι. Και ανακάλυψα ότι ήταν 9 παρα 5. Μετά είδα το μπαμπάνι και μετά μεταξύ. Μετά είδα εδώ, είδα μετά στο πράγμα ότι μετά είχε κλείσει ήταν όλα σκοτεινά. Ναι, δεν. Και έχω να σας περιγράψω κάτι. Πριν κοπεί το ρεύμα, δηλαδή πριν τραβήξω αυτό το βίντεο, κάπου 12 παρα 20 με 12 παρα 25 με 12 παρα 25 με 12 παρα 20 έπαιζα το παιχνίδι που λες έκλεισε το ρεύμα και μετά παλεύαμε, τραβήξαμε αυτό το βίντεο να δούμε την κατάσταση, πώς ήταν το σπίτι μας, η κατάσταση του και μετά παλεύαμε. Και ακόμα συζητάμε για τη διακοπή ρεύματος. Ήταν περίεργο να γίνει το βράδυ αυτή η διακοπή ρεύματος. Και λοιπόν, αυτό ήταν. Άμα σας like,